Ήξερες ότι κάποτε ο Κεραυνός Στροβόλου διέθετε ποδοσφαιρική ομάδα? Το τμήμα καλαθόσφαιρας του Κεραυνού Στροβόλου είναι από τα πιο επιτυχημένα στο νησί μας, με την ομάδα ανδρών να μετράει 28 τίτλους και την αντίστοιχη των γυναικών 35. Ίσως είναι το πιο γνωστό σωματείο στην Κύπρο που δεν διατηρεί ποδοσφαιρική ομάδα. Αυτό όμως δεν ίσχυε πάντα, αφού για αρκετά χρόνια συμμετείχε στις ποδοσφαιρικές διοργανώσεις της ΚΟΠ, φτάνοντας μέχρι και την πρώτη κατηγορία. Για την ακρίβεια, όταν ιδρύθηκε το 1926, ο Κεραυνός είχε τμήμα ποδοσφαίρου, αλλά τελικά δεν είχε κάποια παρουσία μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 60, όταν επαναλειτουργήσε. Μάλιστα, σημαντικό να αναφερθεί πως το όνομα Κεραυνός προήλθε από τον ποδοσφαιριστή Σάβα Παναγίδη, που είχε παρατσούκλι Κεραυνός λόγω των δυνατών σουτ που έκανε. Στις 3 δεκαετίες που το ποδοσφαιρικό τμήμα του Κεραυνού Στροβόλου λειτουργούσε, η ομάδα έπαιξε 4 χρονιές στα σαλόνια του Κυπριακού ποδοσφαίρου. Έκανε ντεπούτο τη σεζόν 1979-1980 και παρέμεινε για άλλες 2 χρονιές, ενώ επανήλθε το 1988 με 1989, μένοντας μόνο μια σεζόν και υποβιβάστηκε. Οι περισσότερες συμμετοχές του Κεραυνού ήταν στη δεύτερη κατηγορία και συγκεκριμένα 21, κατακτώντας το πρωτάθλημα το 1979 και το 1988. Σήκωσε επίσης το τρόπαιο της τρίτης κατηγορίας το 1979, μετρώντας 3 χρονιές στο τρίτο επίπεδο του ποδοσφαίρου της Κύπρου. Το 1992 θα λάμβανε μέρος στην τέταρτη κατηγορία, αλλά τελικά αποχώρησε αναστέλλοντας τη λειτουργία του. Έλαβε μέρος και 23 χρονιές στο Κύπελλο Κύπρου, χωρίς κάποια ιδιαίτερη επιτυχία πέραν από 2 σεζόν που έφτασε στα προημιτελικά. Υπενθυμίζουμε πως οι ιστορίες σε αυτή την ενότητα είναι από το αθλιογράφο CY, το οποίο και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάντε ένα subscribe στο κανάλι μας στο YouTube και ένα follow στο Instagram μας και στο TikTok μας.